Καλοκαίρι και χειμώνας. Κάποτε, σε ένα ταπεινό χωριό που βρισκόταν φωλιασμένο ανάμεσα στο βουνό και τη θάλασσα, ζούσε μια ηλικιωμένη γυναίκα με τον σύζυγό της. Είχαν πολύ λίγα χρήματα και υλικά αγαθά, αλλά τα κατάφερναν με υπομονή, αρμονία και σεβασμό προς τη φύση. Μια μέρα, καθώς η γυναίκα σκούπιζε την αυλή της, βρήκε ένα πολύ περίεργο σπόρο. Δεν έμοιαζε με τους άλλους συνηθισμένους σπόρους, ήταν πολύ μεγαλύτερος και ακτινοπολούσε αχνά ένα όμορφο χρυσό φως, σαν να έκρυβε ιστορίες μέσα του. Τον κράτησε στην παλάμη της προσεκτικά και αναλογίστηκε. Αν το μαγειρέψω θα είναι ένα γεύμα, αν το φυτέψω όμως μπορεί να έχει ένα αόριστο μέλλον. Έτσι τον φύτεψε δίπλα από ένα πέτρινο τοίχο. Τον πότισε και του τραγούδισε. Μέσα σε λίγες μέρες ένα όμορφο πράσινο ριζάκι ξεφύτρωσε και μετά από λίγο ένα μεγάλο δέντρο σκαρφάλωσε προς τον ουρανό, ξεπέρασε τις στέγες των σπιτιών και έφτασε τα σύννεφα. Η ηλικιωμένη γυναίκα, καθοδηγούμενη από το θάρρος της περιέργειας, αποφάσισε να σκαρφαλώσει το δέντρο και να αναρριχηθεί στα σύννεφα. Ανέβαινε και έβρισκε στο διάβα της τεράστια φύλλα που έμοιαζαν με καταπράσινα πανιά πλοίου και ανέσαινε αέρα τόσο καθαρό που ήταν σαν να τραγουδούσε στα πνευμόνια της. Σε ένα σημείο κάπου κοντά στα σύννεφα βρήκε δύο νεαρές φιγούρες που τσακώνονταν μεταξύ τους. Κοιτάζοντας τις φιγούρες αυτές προσεκτικά, η γυναίκα κατάλαβε πως ήταν ο χειμώνας και το καλοκαίρι, που είχαν πάρει ανθρώπινη μορφή και ήταν στο μέσος μιας έντονης διαμάχης. «Εγώ προσφέρω ανάπαυση, περισυλλογή, τη γαλήνη του χιονιού, τη θαλπορή της φωτιάς στον τζάκι», είπε ο χειμώνας. «Και εγώ προσφέρω την αυθονία», φώναξε το καλοκαίρι. «Λίμνες, συγκομιδές, μουσική και χαρές στους καρποφόρους ανθισμένους κήπους». Η ηλικιωμένη γυναίκα άκουσε και χαμογέλασε αχνά. Και οι δύο εποχές είστε ζωτικής σημασίας. Η μία διδάσκει την υπομονή και την καρτερικότητα, η άλλη τον εορτασμό και την ανεμελιά. Οι δύο είναι απαραίτητες για να θρέψουν τη γη και την ψυχή του ανθρώπου. Οι εποχές, εκπλήκτες αλλά και κολακευμένες από τα σοφά λόγια της ηλικιωμένης γυναίκας, της χάρισαν ένα μεγάλο σάκο. «Άνοιξέ τον μόνο όταν φτάσεις πίσω στο σπίτι σου», της είπαν. Όταν επέστρεψε λοιπόν η γυναίκα στο σπίτι και τον άνοιξε, μέσα από τον σάκο χρυσά νομίσματα χύθηκαν έξω, λαμπερά σαν ηλιόλουστα σιτάρια. Ο σύζυγός της χάρηκε πολύ. Είχε ήδη κάνει σχέδια για το πώς θα τα ξοδέψει. Εκείνη όμως του είπε «Περίμενε λίγο, ας βοηθήσουμε και τους άλλους στο χωριό». Εκείνος όμως κατσούφιασε. Η απληστία είχε ήδη μολύνει την καρδιά του. Πολύ σύντομα ο πλούτος εξατμίστηκε. Ο άντρας, μεθυσμένος από τα πλούτη, ξόδευε αλόγιστα ποσά σε υπερβολές και αχρίαστες πολυτέλειες. Όταν όλα τα χρήματα τελείωσαν, αποφάσισε να ανεβεί και εκείνος στο δέντρο και να δοκιμάσει την τύχη του. Σκαρφάλωσε λοιπόν και βρήκε το χειμώνα και το καλοκαίρι να μαλώνουν, ακριβώς όπως είχε γίνει με τη γυναίκα του, όταν αυτή είχε ανεβεί στο δέντρο. Σε αντίθεση με εκείνη, δεν έδειξε καμία ευγνωμοσύνη, ούτε χτίμηση ή τρυφερότητα, παρά μόνο γκρίνια και αχαριστία. «Ο χειμώνας είναι ψυχρός και αμήλικτος, το καλοκαίρι είναι αποπνιχτικά ζεστό και εξουθενωτικό». Κοροϊδεύε ότι δεν κατανοούσε και δεν έβλεπε καθαρά, ότι δηλαδή ο ρυθμός της φύσης μας θρέφει. Τους ανθρώπους, τη γη, τα φυτά, τα ζωντανά και όλη την πλάση. Γιατί η συνειδητοποίηση αυτή απαιτεί φυσικά ταπεινότητα. Παρ' όλα αυτά, οι εποχές του έκαναν και εκείνου ένα δωράκι, ένα βαρύ σάκο, και είπαν και σε αυτόν να τον ανοίξει μόνο όταν πάει στο σπίτι. Στο σπίτι λοιπόν όταν έφτασε ο άντρας, έδιωξε τη γυναίκα του και άνοιξε τον σάκο με λεμαργία. Αλλά μέσα δεν υπήρχαν νομίσματα όπως είχε ο σάκος της γυναίκας του, αλλά φίδια, δηλητηριώδη, θυμωμένα, αρχαία όσο η γη. Τον κατασπάραξαν ολόκληρο τον καημένο.
Η γυναίκα επέστρεψε λίγες μέρες αργότερα και βρήκε το σπίτι λαιλατημένο. Έθαψε τα οστά του άντρα της και τραγούδισε έναν ανούρισμα στο χώμα, επαναφέροντας σιγά σιγά στο σπίτι τη γαλήνη, την απλότητα και την ταπεινότητα.